Πάρα πολύ καλή κίνηση, αλλά στο φωτοσουτ. Δεν το περίμενα. Κι άλλο τρίποντο και μέσα, 4. Αλλάζουμε την μπάλα, αλλάζουν καταρχήν. Δεν πειράζει, 4. Πατούσε. Δύσκολο το σουτ. Το παιχνίδι συνεχίζεται όμως. Πάμε, η μπάλα είναι εύμα. Δεν μπαίνουν καλύτερα. Βάλτε ένα καλάθι ρε. Αντώνη, άντε ρε. Πάρα πολύ δύσκολο καλάθι. Από το Λάζαρο. 4-1. Άστοχο από την GBA, Παναγιώτης Πανώ. Το rebound GBA. Πολύ ωραία προσπίση, πάσα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Καλάθι για τους Νεύμα και μειώνουνε σε 4-2.